μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του Δημοκρατικού Μετώπου για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Σας ευχαριστώ, σύντροφοι. Επιτρέψτε μου εκ μέρους του Δημοκρατικού Μετώπου και της Κεντρικής του Επιτροπή να σας απευθύνω τον πιο θερμό χαιρετισμό. Οι σχέσεις μας δεν είναι σημερινές, ούτε με τις σημερινές συνθήκες. Είναι πολύ παλιές, βαθιά ριζωμένες στην καρδιά μας και στην καρδιά σας. Σύντροφοι, ειλικρινά σκεφτόμουν προλίγο πώς να ξεκινήσω, τι να πω. Δύο πράγματα μου ήρθαν στο μυαλό. Πρώτα απ' όλα να υψώσουμε το δικό μας. Αυτό που θέλω να σας πω, πως η Παλαιστινιακή αντίσταση κρατάει και κρατάει ιερά. Οι εχθροί μας, οι εμπειριαλιστές και οι Ισραηλινοί σιωνιστές πληρώνουν μεγάλο τίμημα. Τα σχέδιά τους δεν περπατούν, δεν προχωράνε. Ούτε ο Παλαιστινιακός λαός δεν έχει φύγει από την Γάζα, ούτε σκοπεύει να φύγει από την Γάζα. Είμαστε ριζωμένοι και σταθερά στην πατρίδα μας. Αναγκάζονται να αναγνωρίζουν και να ζητάνε να μην εκτοπιστεί ο λαός της Παλαιστίνης από την Γάζα. Όχι επειδή το θέλουν, αλλά επειδή ο λαός μας είναι σταθερά ριζωμένος και επιμένει πως άλλη πατρίδα δεν γνωρίζει. Ή η πατρίδα ή θάνατος. Τίποτα άλλο. Αυτή είναι η ευχάριστη πλευρά αυτόν τον αγώνα. Το δεύτερο, δυστυχώς μέχρι σήμερα, έχουμε θύματα πάνω από 72.000 τραυματίες. 75% από αυτούς είναι γυναικόπαιδα, μικρά παιδιά. Οι σιωνιστές σκοτώνουν το λαό μας. Οι σιωνιστές στοχεύουν την σωματική ακριότητα του λαού μας. Ο στόχος τους είναι η εξόντωση, η γενοκτονία που οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια για εθνοκάθαρση. Αυτό που ξεκινήσανε εδώ και 75 χρόνια θέλουν να το συμπληρώσουν σήμερα. Δεν αφορά μόνο την Γάζα. Περικυκλώνουν τη δυτική όχθη, τα χωριά και τις πόλεις. Άρα όλος ο Παλαιστινιακός λαός που είναι αυτή τη στιγμή υποκατοχή είναι στόχος. Οι εμπειριαλιστές για πέμπτη φορά, οι Αμερικάνοι για πέμπτη φορά μπλοκάρουν να πάρθει απόφαση από τον ΟΗΕ, από το Συμβούλιο Ασφάλειας για κατάπαυση του πυρός. Άρα θέλουν να επαναλάβουν τα ίδια, την ίδια ιστορία. Αυτοί που κάνανε στην Αμερική να την κάνουν στην Παλαιστίνη. Να εξαλείψουν τους Παλαιστίνιους από την πατρίδα τους. Εθνοκάθαρση. Αυτή είναι η ουσία σήμερα σε αυτό που συμβαίνει στα καταχώμενα εδάφη. Σήμερα δεν τους αρκεί να βομβαρδίζουν με τα πιο σύγχρονα όπλα. Στηρούν τα παιδιά μας το γάλα, το νερό. Θέλουν να τους σκοτώσουν και με λαιμό. Όλη η ανθρωπότητα, παρά όλα αυτά, όλη η ανθρωπότητα βλέπει σε ζωντανή μετάδοση αυτά που κάνουν οι εμπειριαλιστές και οι σιωνιστές.
Δεν καταφέραμε μέχρι σήμερα να πετύχουμε την κατάπαυση του πυρός. Θέλουμε να εντείνουμε τη δράση μας για να το πετύχουμε. Πρέπει να το πετύχουμε. Γιατί κάθε 6 λεπτά σκοτώνεται ένα παιδί. Συντρόφια μου, δεν θέλω να μακρηγορήσω. Τα βλέπετε στις τηλεοράσεις και στη σιωπή μερικών μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπως στην Ελλάδα, σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Αυτή η σιωπή δείχνει συμμετοχή σε αυτή τη μάχη εξόντωσης του λαού μας. Αυτοί που στέλνουν σήμερα φρεγάτες στην Ερυθρά θάλασσα, με ποιο στόχο? Ευημερία για ποιον? Το κλέφτη, ευημερία του κλέφτη εις βάρος των λαών που παλεύουν για τη ελευθεριά τους. Συλλογική τιμωρία. Μας κοροϊδεύουν αυτή τη στιγμή, ρίχνουν μερικά δέματα οι Αμερικάνοι στην Γάζα. Δίθεν η ανθρωπιστική βοήθεια. Αυτό είναι κοροϊδία. Το πιο σημαντικό είναι η κατάπαυση του πυρός. Δεν είναι μερικά δέματα ελεημοσύνης. Ο λαός μας θα ζήσει. Θα ζήσει και θα αγωνιστεί για την πατρίδα του. Δεν υπάρχει άλλη περίπτωση. Αυτή τη στιγμή όλος ο κόσμος πρέπει να απαιτήσει μαζί μας κατάπαυση του πυρός εδώ και τώρα. Δεν πρέπει να σταματήσουμε. Η δράση μας δεν πρέπει να σταματήσει να στηρίξουμε το λαό της Παλαιστίνης. Το μόνο πράγμα που θέλω να σας πω, το σύνθημά μας έχει γίνει σύνθημα όλο τον κόσμο. Σήμερα όλος ο κόσμος είναι στο πλευρό μας και φωνάζει «Λευτεριά στην Παλαιστίνη». Λευτεριά στην Παλαιστίνη. Ναι, λευτεριά στην Παλαιστίνη. Συντρόφια μου, είσαστε η ασπίδα. Συντρόφια μου, η αλληλεγγύη σας είναι η ασπίδα μας. Η μάχη σήμερα δεν είναι μόνο η μάχη του λαού μας. Είναι η μάχη όλων σας. Και εσείς και εμείς είμαστε στο ίδιο καράβι να πολεμήσουμε την επέκταση του ιμπεριαλισμού, του πολέμων που καταστρέφουν τους λαούς. Και από αυτή την πλευρά πρέπει να το βλέπετε. Η μάχη δεν σταμάτησε. Ούτε πρόκειται να σταματήσει. Εμείς λέμε δεν πρόκειται να μετατρέψουμε την κατοχή μας σε 5 αστέρια κατοχή. Θα αντισταθούμε και θα πληρώσουν με το παραπάνω. Ούτε η εκμετάλλευση είναι η τύχη μας. Δεν πρέπει να μετατρέψουμε την εκμετάλλευσή τους 5 αστέρων εκμετάλλευση. Αυτό είναι ο ρόλος μας και ο ρόλος σας. Σας ευχαριστώ και να είμαστε πάντα καλά.